Κάνουμε όπως κάνουν οι καθολικοί. Όταν πεθάνει κάποιος, τότε πάμε να προσευχηθεί και να ζητήσουμε συγχώρεση για τις αμαρτίες του. Αυτό είναι λάθος διδασκαλία. Η αλήθεια βρίσκεται στο ενώ είσαι ζωντανός. Όταν ζεις και είσαι πάνω στη γη αυτή. Και τώρα που βρίσκεσαι εδώ, τώρα που ακούς για τα λόγια του Θεού, και όλοι μας γνωρίζουμε ότι είμαστε Ρωμά, και όλοι μας γνωρίζουμε ότι έχουμε μυαλό, δεν είμαστε βλάκες. Τώρα ήρθε ο καιρός σου, τώρα ήρθε ο καιρός που πρέπει να κάνεις εσύ συνθήκη με το Θεό, να τα βρεις με το Θεό. Ο Θεός να ξέρεις ότι δεν βλέπει τις αμαρτίες σου, βλέπεις την πίστη σου. Αν εσείς απόψε καλέσεις τον Κύριο,